Ετοιμάζετε. Κάτω χωρίς την παπούτσια μου. Δεν θα με ξαναπιάσει. Βάλε, έχουμε τα βράδια εδώ μπροστά. Καλά ρε. Άμα θες, αλλιώς δεν έχει το βράδυ. Άμα το πει αυτό, σταμάτα το τραβάω. Εύη, φύγε λίγο να τραβάω. Άντε πουλέν μου! Έλα! Να βλέπω το πρόσωπό σου. Σοφία, μην έχουμε κανένα επεισόδιο. Δαρθήσε, στον καταράκτη από κάτω να πας. Εγώ αγόρι μου πιο γρήγορα από σένα τα πω. Δεν είναι σαν Τώρα. και εσένα που έκανες τα χαρτάκια. Μπράβο! Περίμενε. Θα φύγει το μαλλί, πρόσεχε. Απόλαυση. Αφού δεν χρειάστηκε να μου δείξει το Ζωή, όχι τον έχει μέσα. Όχι τον έχει πέρα ζωή. Εσύ έκανες 105 άλλους για να πεις. Κάτσε κύριε Σουκώ. Πρόσεχε πίσω, πίσω πρόσεχε.